Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι, σε ένα drift βιντεάκι. Ετοιμαζόμαστε πάλι για drift την Κυριακή στα Μέγαρα. Βασικά δεν μπορούμε να μην υποστηρίξουμε πλέον αυτά τα events, αφού γίνονται δίπλα στο σπίτι μας και τόσο καιρό τα ζητάγαμε και τα θέλαμε. Οπότε είμαστε πάλι PMS Motorsport να τσεκάρουμε τα αυτοκίνητα. Μαζεύουμε ό,τι χρειάζεται για να είμαστε έτοιμοι για την Κυριακή. Εγώ για την ώρα το μόνο που ανακαλύψαμε και θα χρειαστεί να φτιάξουμε είναι το external, διότι έχει λύσει από τη βάση του, που όπως βλέπετε, ενώ είναι V-band, το external έχει κάτω και την κλασική τη φλάτζα με τις δύο βίδες. Θα μου πείτε γιατί στην αρχή είχα ένα external με το παλιό, το κλασικό, με τη φλάτζα και τις δύο βίδες, που τελικά ήταν ψιλοάχρηστο, οπότε πήρα ένα καινούριο V-band και ήδη είχαμε φτιάξει το πλακάκι, οπότε έγινε ένα ανταπτοράκι, το οποίο ανακάλυψα σε μια βόλτα χθες ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και έχει λύσει, εύκολο να φτιαχτεί. Θα το φτιάξουμε τώρα μόλις κρυώσει το αυτοκίνητο και μετά μένει να ζαντάρουμε λάστιχα, ευθυγράμμιση και είμαστε έτοιμοι. Ψιλοπράγματα πάλι, κολιέδες. Ένα κολιεδάκι που είχε κλωτσίσει και πεταγότανε και είμαστε έτοιμοι για άλλο ένα καλοκαιρινό drift day. Λοιπόν, βγάλαμε το εξερναλάκι από το V-band, εξερναλάκι, εντάξει, 1 μέτρο σωλήνα, για να σφίξουμε εδώ πέρα, να σφίξουμε τα βιτάκια. Θέλαμε να αλλάξουμε και μια φλάτζα, αλλά είναι κλειστά τώρα, αλλά δεν πιστεύω ότι έχει πάθει κάτι, γιατί είναι μια τριμεταλλική που είχα βάλει καλή. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, η φλάτζα είναι σε αρκετά καλή κατάσταση και αφού δεν υπάρχει άλλη τώρα θα μπει πάλι αυτή. Καινούρια βιδάκια με παξιμάδια θερμοκρασίας για εξάτμιση, γιατί εντάξει τα προηγούμενα ήταν εμπορίου, ό,τι να είναι, και πολύ κρατήσανε, σκουπίδια αυτά. Και πάμε, είδαμε και εδώ επιφάνεια είναι κομπλέ. μέρα το Drift Day, Κυριακή. Βρεθήκαμε πρωί-πρωί με τον Πέτρο και τον Βασίλη, τα άλλα δύο 200.
φεδάκι και κατευθυνόμαστε για πίστα. Ο καιρός είναι μια ψυχάλα, έριξε λίγο όπως τώρα πριν λίγο όπως κατεβαίναμε πριν τα διόδια, αλλά βλέπω γενικά καθαρίζει λίγο ο καιρός, οπότε πιστεύω δεν θα έχουμε θέμα με βροχή. Το καλό είναι ότι έχει δροσούλα, ελπίζω να κρατήσει, να μην καούμε, να βγάλει πολύ ήλιο, γιατί έχει δημιουργηθεί από το πρωί ένα πολύ ωραίο συναίσθημα. Είναι γενικά και μια συζήτηση που θα κάνω σε κάποιο βίντεο σχετικά με τα βήματα στα S13, τα Sasman και αυτά, γιατί εγώ ας πούμε επέλεξα πέρυσι, νομίζω πρόπερσι, να κοντίνω λίγο το κορονοπίνιο. Το έχω κάνει 4-3, από 3-9 που είναι το μαμά, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ οδηγικά στον δρόμο, γιατί το αυτοκίνητο είναι πιο ξύπνιο παντού, είναι πιο δραστήριο, να το πω έτσι. Με το 3-9 είναι κρεμάει η Δευτέρα μέσα στην πόλη και μου την έσπαγε λίγο, δεν μου πολύ άρεσε. Έχω δοκιμάσει το 4-3, βασικά μόνο με το 4-3 έχω μπει στην πίστα, Σπάρτη, Λάρισα, Μέγαρα. Ωραίο είναι, αλλά κάποια στιγμή θα ήθελα να ξαναδοκιμάσω και το 3-9, ώστε να έχω ίσως λίγο πιο μακριά Δευτέρα, γιατί με αυτό το Sasman σε αυτές τις πίστες, από ό,τι βλέπω, περισσότερο τη Δευτέρα χρησιμοποιώ. Οπότε θα ήθελα να ξαναδοκιμάσω κάποια στιγμή το 3-9. Τώρα θα είναι με το κολλημένο το διαφορικό, θα είναι με κάποιο καζ, θα το δω, δεν ξέρω ακόμα. Είναι σε καλή κατάσταση η πίστα, δεν γλιστράει τόσο. Θέλει λίγο αλλού τα σημάδια σε σχέση με την προηγούμενη φορά, γιατί έχουν βάλει τα λάστιχα. Εντάξει, είναι πολύ φαρδιά η πίστα, δεν έχει πρόβλημα. Και βλέπουμε τα λαστιχάκια ακόμα είναι από την προηγούμενη φορά, τα βάλα λίγο για αρχή να δούμε πώς πάει τώρα. Είσαι με το πεσμένο φανάρι. Το σήκωσα. Σου σηκώθηκε τώρα, Το μπούστα. Εντάξει. Πάμε.
εικόνη στην τελευταία στροφή. Δεν ξέρω ακόμα αν μ' αρέσει αυτό ή όχι. Νομίζω ότι μου φτιάχνει τη γραμμή, ενώ την προηγούμενη φορά πήγαινα λίγο πιο όπου να είναι και θα μου βγαινε γιατί είναι φαρδιά η πίστα. Τώρα νομίζω μου φτιάχνει λίγο τη γραμμή, αλλά προς το τελείωμα της πίστας, επειδή είναι λίγο περίεργη η στροφή, νομίζω σε περιορίζει λίγο, ειδικά τα πιο δυνατά αυτοκίνητα θα έλεγα. Δεν ξέρω. VRK. Δεν αφήνει πως. Θα βάλει άλλη μία τώρα. Λεοντή, τι έσπασες πάλι? Βίδα έσπασε, ότι μπροστά βάζει διαφορικού. Ωραία πούστη. Τη γύρισα, εντάξει, την ξελάσπαρα. Δεν ξέρω αν θες να το κανείς νοντό. Την έχω λασκάρει ρε, είμαι σε καλό δρόμο. Τι ζημιές κάνεις ρε μαλάκα συνέχεια? Τι ζημιές κάνεις? Τι να κάνω? Δεν είσαι καλά. Δεν είσαι καλά. Εντάξει. Το έχω πιστέψει, τώρα θα το φτιάξω. Τώρα είμαι καλά. Σε μας έχει να το πιστεύω. Πριν όταν το άκουσα το boom, λέω πάμε σπίτι μας. Λοιπόν, μετά δεύτερο session κάποιο θέμα έχει το τιμόνι, βασικά βρίσκει, επειδή μάλλον τώρα που δώσαμε παραπάνω κάστερ βρίσκει μπροστά, παραβρίσκει βασικά, όχι βρίσκει. Γι' αυτό κολλάει και το τιμόνι, θα το δούμε και στο βίντεο και αποφασίσαμε να το σηκώσουμε λίγο να τραβήξουμε πίσω την κάστερ εκεί που ήταν περίπου, γιατί δεν γίνεται κάτι άλλο, βρίσκει πάρα πολύ. Εδώ χώθηκε ο Λευτέρης. Δεν ήθελε να βοηθήσει, γι' αυτό έβαλα πριβερμούδα, αλλά χώθηκε. Ο ζήλος για μαστόρεμα. Δεν μιλάει γιατί δεν περίμενα ότι από το 5,5, βασικά από το 5,8 πήγαμε στο 6,5 θα βρίσκει τόσο, αλλά και εδώ το έχει φάει και έκανε και εδώ πάλι ζημιά. Τέρμα, τελευταία φορά πρέπει να φτιαχτούν αυτά, τώρα δεν πάει άλλο. Τι έκανες ρε? Τίποτα, λίγο τα λάστιχα. Λίγο τάζεται μόνο, κάνουμε λίγο τα λάστιχα. Εντάξει, βγάλει το τελείως. Χαρά. Τι κάνεις? Τι να κάνω, αλλάζω λάστιχα. Γιατί ρε τα μαλάκα? κάψαμε, τα φάγαμε όλα, γαμήθηκε ο Εσύ δεν αλλάζεις ποτέ λάστιχα. Τι έτσι πήγαινε ρε, μια χαρά είναι. Έπαθα λάστιχο. Μια χαρά είναι ρε, έτσι πήγαινε το. Τι έγινε ρε πούς? Τι έβαλε ένα παπούτσι.
0. Το βλέμμα σου μόνο, εντάξει, συγγνώμη. Τι έκανα? Okay. Κάτσα πάρε λίγο. Φύγε. Εντάξει, συνεχίζω να έχω θέμα, κάτι βρίσκει. Πρέπει να το φτιάξω, δεν ξέρω. Τώρα που το έδωσα κάστερ κάτι βρίσκει, την προηγούμενη φορά δεν έβρισκε καθόλου. Το φέραμε τώρα εσαπού λίγο με το μάτι πιο πίσω. Καλύτερα, αλλά τώρα στην είσοδο που βυθίζει τόσο το αυτοκίνητο κάπου βρίσκει, δεν ξέρω.
Παψ. Βρείτε τις διαφορές. Αυτό ήτανε. Πάει άλλο ένα drift day, πάει άλλο ένα βιντεάκι. Το αυτοκίνητο αντιμετώπισε κάποια προβλήματα όσον αφορά τα τιμόνια, δηλαδή με την κάστερ που πρόσθεσα κάπου έβρισκε έντονα, θα το βάλω και στο βίντεο, φαίνεται, κάπου έβρισκε έντονα, μου κάνει κολλήματα το τιμόνι, μου έφαγε πάλι τα καλώδια, εντάξει, το είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Απλά δεν είχα τώρα χρόνο να τα φτιάξω γιατί θα καθόμουν να το λύσω, να βγάλω φτερά προφυλακτήρες που είναι τα τρακαρισμένα και μετά δεν θα καθόμουν να βάλω τα ίδια, το ήξερα, χωρίς να τα φτιάξω, οπότε δεν θα έρχομαι στο drift day. Οπότε είπα να έρθω άλλη μια φορά έτσι και βλέπουμε αργότερα. Αλλά τώρα θα τα φτιάξω, δεν χωράει άλλη αναβολή. Όπως επίσης θέλω να δω και κάποια κενά που έχουν τα ημιαξόνια, ώστε να προλάβουμε κάποια ζημιά. Οπότε θα έχουμε από εδώ και πέρα λίγο συντήρηση για να μην έχουμε κάποια σοβαρή ζημιά. Τώρα όσον αφορά το κομμάτι μπροστά πρέπει να ασχοληθώ λίγο, ίσως να το ψηλώσω λίγο ακόμα, να δούμε τι γίνεται από θέμα χώρου με ζάντες, με αποστάτες, με λάστιχα. Πρέπει λίγο να ψαχτεί γιατί ενώ ξεκίναγα να κάνω κάποια ωραία περάσματα, στο άκυρο δεν είχα τιμόνι, κόλλαγε, έφερνα τετακέ χωρίς λόγο, κάπου έβρισκε. Οπότε θέλει λίγο ψάξιμο αυτό γιατί σου χαλάει περάσματα χωρίς λόγο. Σου χαλάει, δηλαδή πάνω που είχα βρει πως να κάνω την είσοδό μου και είχα εμπιστοσύνη στην είσοδο που κάνω, ξαφνικά πήγαινα να πατήσω γκάζι και έχανα το τιμόνι. Αλλά εντάξει, γι' αυτό είναι οι πίστες, για να δοκιμάζουμε, να εξελισσόμαστε, να γινόμαστε καλύτεροι και εμείς και τα αυτοκίνητα και να προχωράμε παρακάτω, να περνάμε καλά πάνω απ' όλα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία μαζί με φίλους και λογικά από εδώ θα κλείσω το βιντεάκι. Ευχαριστώ πολύ όσους παρακολουθήσανε για άλλη μια φορά. Ένα subscribe, like, comment, μας βοηθάτε πολύ και ευχαριστώ γενικά όλους που στηρίζουν, γιατί έκανα ένα νέο κανάλι και έχει πάει πάρα πολύ καλά μέχρι στιγμής, δηλαδή είναι ευχάριστο το ότι υπάρχει ανταπόκριση, οπότε αφού αρέσει στον κόσμο αρέσει και σε μένα. Τα λέμε στο επόμενο.